Μήπως αυτή είναι η τελευταία χρονιά που κολυμπάς δωρεάν στην παραλία? Ελλάδα σημαίνει θάλασσα, ατέλειωτη ακτογραμμή, αναρρύθμιτες παραλίες που είναι κοινή περιουσία όλων μας. Έχουμε το δικαίωμα να κολυμπάμε, να παίζουμε, να περπατάμε, να ερωτευόμαστε, να εργαζόμαστε και να απολαμβάνουμε τις παραλίες μας ελεύθερα, χωρίς να πληρώνουμε. Η κυβέρνηση με το νομοσχέδιο για τον Αιγιαλό παραχωρεί την ανεφόρον εκμετάλλευση των παραλιακών χώρων σε ιδιώτες με όποια χρήση επιθυμούν και σε όση έκταση χρειαστούν. Παρέχεται η δυνατότητα να κατασκευάζουν ξενοδοχειακές μονάδες και άλλες κερδοσκοπικές επιχειρήσεις πάνω στις παραλίες μας. Αποτέλεσμα, οι παραλίες θα είναι μόνο για τους πελάτες της επιχείρησης. Όλοι οι άλλοι θα αποκλείονται. Βάσει του νομοσχεδίου, παραθαλάσσιες περιοχές, παράκτια δάση, ρέματα, ακόμη και αρχαιολογικοί χώροι τσιμεντοποιούνται και έτσι κινδυνεύουν με καταστροφή. Οι παραλίες εκτός από χώρους αναψυχής είναι αγαθό και πόρος επιβίωσης για τη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα. Πολλές παραμεθόριες περιοχές της Ελλάδας δεν έχουν άλλους πόρους. Ξεπούλημα και μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες θα προκαλέσουν κατάρρευση των ντόπιων μικρών επιχειρηματιών, που έχουν καφετέριες, εστιατόρια, μπαρ και τη μετατροπή τους σε υπαλλήλους των 380 ευρώ. Η ελεύθερη πρόσβαση στις παραλίες είναι μαγνήτης επισκεπτών και βασικός παράγοντας αξίας για τα ακίνητα. Οι κλειστές ιδιωτικές παραλίες θα προκαλέσουν κάθετη πτώση στις τιμές των παράκτιων ακινήτων και των περιουσιών. Οι ανοιχτές παραλίες ενισχύουν τη ζωή στην πόλη, την ελεύθερη κίνηση, την οικονομική και κοινωνική δραστηριότητα των ανθρώπων. Οι παραλίες μας ανήκουν.